Αυτό το συμβάν είναι μέσα σε ένα τρένο. Μια πάρα πολύ όμορφη γυναίκα έχει κάτσει απέναντι από έναν τύπο. Μιλάμε τώρα Ξαντιά σαν τη Μαρία μας, κουκλάρα σαν τη Μαρία μας, με τις γαμπάρες της, το τέλειο στήθος της. Ήταν η γυναίκα που ονειρεύεται κάθε άνδρας και κάθεται βέβαια απέναντι από τον άντρα και φοράει μια κοντή φουστίτσα και πως κάνει μια έτσι και ανοίγει τα πόδια. Ο τύπος έχει πάθει σοκ, δεν φοράει κιλοτάκι. Χριστέ μου. Σοκάρεται ο τύπος, σοκάρεται, αλλά προσπαθεί να το κρύψει με κάποιο τρόπο. Μα κυρία μου, της λέει, σας παρακαλώ, μην κάνετε τέτοια πράγματα, δεν μπορώ. Ελάτε τώρα, μωρέ, του λέει αυτή, ελάτε τώρα, μην κάνετε τον οδό, κοιτάξτε, δεν πειράζει. Θα σας κάνει ματάκι. Ο τύπος έχει πάθει σοκ. Τι θα μου κάνει ματάκι, τι εννοείται, Κοιτάξτε κάτω από τη φούστα και θα καταλάβετε. Σκύβει ο τύπος κάτω από τη φούστα και να σου το γατάκι, το ονομάζουμε έτσι, να σου το γατάκι που του κλείνει το ματάκι. Έλα ρε. Έχει πάθει σοκ. Πω, καταπληκτικό λέει ο τύπος, καταπληκτικό. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Καλά, ξανασκύφτε και θα σας στείλει και φυλάκι. Αποκλείεται, λέει ο τύπος, αποκλείεται. Περιμένετε και θα δείτε, σκύφτε και θα δείτε. Η τύπης ανοίγει πάλι τα πόδια, σκύβει ο φίλος μας και να σου το γατάκι που του στέλνει ένα φυλάκι. Και παθαίνει 45.000 εγκεφαλικά. Χριστέ μου, δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Απίστευτο. Ούτε εγώ το έχω ξαναπεράσει. Η κυρία σηκώνεται έτσι προκλητικά και πάει και κάθεται πάνω στον τύπο και αρχίζει και του τρίβεται. Καθώς έτσι είναι κολλητά δίπλα και του τρίβεται και του λέει τώρα θέλεις να βάλεις 2 δάχτυλα μέσα. Μη μου πεις λέει ο τύπος ότι σφυράει κιόλας. Έλα μωρέ Γιώργο.